Δείτε αυτό. Αν αυτό το προϊόν υπήρχε πριν από μερικά χρόνια, οι υδραυλικοί μπορεί να είχαν μείνει άνεργοι. Στο σπίτι, ανεξάρτητα από το ποιος σωλήνας αποχέτευσης είναι φραγμένος, δεν θα καλέσουμε κάποιον να τον επισκευάσει. Ακόμα και οι επαγγελματίες καθαριστές αποχετεύσεων θα εκπλαγούν από αυτή την απλή μέθοδο. Απλώς ρίξτε το καθαριστικό και διαλύει αμέσως το φράξιμο. Η λειτουργή αποστήρωσης σε υψηλή θερμοκρασία μπορεί να απομακρύνει αποτελεσματικά τα βακτήρια και τα αυγά εντόμων με ποσοστό απομάκρυνσης έως και 99,9%. Μπορείτε να το χρησιμοποιείτε τακτικά σε νεροχύτες, αποχετεύσεις μπάνιου, νεροχύτες και τουαλέτες με αργή αποστράγγιση. Εξαλείφει τα φράγματα και τις οσμές και επίσης εμποδίζει την εκόλαψη αυγών εντόμων. Είναι αποτελεσματικό και εξοικονομεί χρήματα. Οι σωλήνες της κουζίνας συχνά φράσσονται με λίπος, αλλά αυτό το προϊόν τους καθαρίζει γρήγορα χωρίς να καταστρέφει τους πλαστικούς σωλήνες. Είναι ευέλικτο, καθαρίζει, αποσμεί και αποτρέπει τα έντομα, όλα σε ένα. Μπορείτε εύκολα να επιστρέψετε το προϊόν. Κάντε κλικ παρακάτω για να αγοράσετε τώρα.